Σεισμός είναι. Σεισμός εδώ και ώρα. Εδώ και ώρα. Παναγία μου, δεν θα είσαι. Ακόμα κουνάει. Λοιπόν, χτυπάει πόρτα από Ναι, αυτό. χτύπαγε εκεί η πόρτα. Καλά σεισμό έχει. Παναγία μου. Καλά, μην τρελαίνεσαι κιόλας. Τι με τρελαίνω, ξέρετε που το φωνάζει και αυτή η κόβαση μου. Ότι αν μπορώ να κάνω το δουλέκα. 2-3 έκανε τώρα. Παναγία μου, πώς δεν το πήρα χαμπάρι. Ούπα, όρθια, με το τρελάει. Όχι, αυτό πήγαινε πέρα εδώ. Παναγία μου, περίπτωση να το πετάω. Αλλά πού κολλάει ο καιρός με το σεισμό. Πού κολλάει ο καιρός με το σεισμό. Πώς δεν είναι, τώρα έπρεπε ή να πρέπει. Έχει αέρα να ποτίζουμε. Θα βάλω κάτι τώρα, θα συζητάμε. Όχι, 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 φως, κλειστό. Ένα λεπτό ρε παιδί μου, να πω μέσα. Να πω μέσα θέλω. Έχω εγώ. Φτάνω ρε παιδάκι μου, δεν είναι φύγητα και θέλανε. Τι να σου κάνω. Αλλά εκείνο που είναι να προσέξεις δεν είναι αυτό. Τέτοιο καιρό και όχι μαλάκα αυτά. Και μαλάκα, όλοι οι μαλάκιδες τώρα, πάει εκεί να σύγκλεφο. Εγώ το σου λέω. Τίποτα άλλο δεν είναι. Όπως έχει πράξει. Και να πληρώνει κιόλας. Φτάνω. Εγώ θα μπορώ στο πατέρα. Λοιπόν, τι θα φάμε σήμερα το καναπιτέκι. Δεν θα κάνω καμιά δουλειά, Πότε θα κάνουμε δουλειές αυτή. Πρόσφυγμα. Εσύ θα μου πεις. Δεν κατάλαβα. Θέλω πολύ και αυτό. Όχι να τον εγκαταλείψεις και δεν θα μπορείς να το κάνεις. Κατάλαβες. Θέλω τα παράθυρα. Κρύο μου τώρα και είσαι τόσο φορτωμένο. Ναι, γιατί με βαράει η πόρτα στα μούτρα. Πόρτα γιατί τι θέλεις. Τι θέλω. Να μπαίνει και λίγο αέρα. Αέρα είναι καλό. Και μετά τσάκ. Εδώ. Τώρα όμως θα το αφήσω. Γιατί πράγμα. Και τι σκούπα. Με ενοχλήσεις. Ναι, ρε. Πότε θα τελειώσει. Και... Να είσαι και τελευταία θέλω, έτσι. Ε? Τελευταία θέλω. Εντάξει.